εκεί, αυτό τώρα η ιστορία, πώς είχε ξεκινήσει εκεί με την Ανίτα? Πώς βρέθηκες εκεί? Από το τίποτα. Εγώ πήγα για μια γυναίκα εκεί να βρω και τελικά άλλο μου κάτω. Και τελικά βγήκες τραγουδιστής. Ναι. Ο Καρβέλας τα έγραφε τα τραγούδια αυτά. Ο Καρβέλας. Αυτός. Και πού σας πηγαίνανε σε στούντιο και τα ηχογραφούσατε αυτά? Έχει στούντιο, Καρβέλα. Έχει στούντιο, δικό του. Α, σας πηγαίναν όλους μαζί εκεί πάνω και... Όχι. Ένας-ένας. Ένας-ένας. Όπως η τέρια. Έχει ιστορία ολόκληρη. Και τις φωνές εκεί πώς τις φτιάχνατε ή... Όχι, το βγάζεις μόνο σου. Σε βάζεις μέσα στο στούντιο και το λες. Το μαθαίνεις και το λες. Και άμα δεν το λες καλά εκεί σου λέει ξανά αυτός... Κάθε τρεις ώρες εκεί, τέσσερις ώρες, για να σου βγει σωστά. Αν δεν είναι έτσι μία και έξω, δεν είναι απλά τα πράγματα. Θέλει ιστορία. Και ξανά πάλι και ξανά πάλι. Μετατροπές, έχει δουλειά, δεν είναι. Γιατί μία φορά βγαίνει αυτό το πράγμα. Δεν θα βγει πολλές φορές, το κατάλαβες. Α, δηλαδή, εσείς κάνετε πρόβες εκεί πέρα και το λέτε ξανά και ξανά μέχρι να κάτσει καλά η δουλειά. Βέβαια. Δεν είναι το ξαναβγάζουμε πάλι. Μία φορά θα βγει. Τελείωσε. Πώς. Κατάλαβες. Είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Μετατροπές, δεν του πάει αυτό, θα του πάει το άλλο. Ήτανε μπροστά ο Καρβέλας. Ήτανε μπροστά. Έχει και συνεργάτες, άλλα τρία παιδιά ακόμα. Μάλιστα. Που συνεργάζεται, μουσική κι αυτή. Να πάρει γνώμες, να πάρει παιδιά πώς το βλέπετε, πώς είναι, να κάνουμε κανένα μετατροπή. Γιατί το CD δεν είναι το ξαναβγάλαμε. Μία φορά βγήκε. Εκεί στο CD όταν το βγάλατε αυτό, ναι. Αυτός δεν σας είπε, ξέρω, θα παίρνετε από τις πωλήσεις τόσα. Δεν σου λέει. Η εταιρεία μετά, στην εταιρεία που θα πας, είναι στη Βούλα η εταιρεία που συνεργάζεται ο Καρβέλας. Εκεί σου λέει, κάνεις, πώς το λένε, συμβόλαιο και εκεί σου τα λένε. Εκεί στο συμβόλαιο, εσύ δεν ζήτησες... Δεν ζητάς, ό,τι σου λέγανε. Τώρα, εδώ που τα λένε, στο κάτω-κάτω, ξέρεις, θα μου πει ο Καρβέλας. Εγώ δεν σου πήρα λεφτά, γιατί αν πας σύντρο και του πεις του Καρβέλα, θέλω να μου κάνεις. Στο βγάζει. Πώς το κάνει, τόσο θα σου πει. Ενώ με δεν πήρε. Κάτσετε. Να είμαστε και... Ναι, να έχουν τα πέτσα του που τώρα κάτσετε. Να πετύς, δεν κάνει. Εντάξει. Και στο κάτω-κάτω, ούτε τη δουλειά είναι. Να πεις με τη δουλειά και... Και κάνω, κατάλαβα, ναι. Έτσι μου κάθισε, εντάξει. Εντάξει, αφού τα... Κάτι... Πώς λες, τι είχα, τι έχασα. Αυτό. Ναι. Μπράβο. Τι είχα, τι έχασα. Έκανες και τις γνωριμίες. Όλα. Μεγάλες γνωριμίες. Αυτό λέω για πλάκα. Μεγάλες γνωριμίες. Όταν σου λέω μεγάλες γνωριμίες. Γιατρούς, δικηγόρους, μεγάλα τζάκια. Ναι, όταν σου λέω μια κουβέντα. Γιατί όλο σε βλέπει. Σε γνωρίζει. Εγώ δεν γνωρίζω κανέναν. Είναι λογικό τώρα. Δεν γνωρίζω κανέναν. Κατάλαβα, ναι. Σε βλέπουνε και. Καμιά γυναίκα σου βρήκε εκεί πέρα τουλάχιστον. Πολλές και καμία. Πολλές και καμία. Πολλές και καμία. Καταλαβαίνεις. Πολλές και καμία. Κατάλαβα. Καμία της προκοπής δηλαδή. Το πιάσα το... Γιατί δεν θέλανε. Γιατί δεν θέλανε, τι είναι. Να σου πω εγώ του γιατί δεν θέλανε. Διότι έπρεπε να πάρω και το χτύπα για Ανίτα στον αέρα. Ενδέχεται, λέει ο Κωνσταντίνος Βεδωράς, να πάρει και γυναίκα του χώρου μας. Και οι άλλοι που τα ακούγε αυτό, κοντοστεκότανε. Σου λέει αυτοί θέλουν γυναίκα του χώρου, γιατί μπορώ να πάρω μια άλλη. Και να πήξεις κάτι ανάγκη από λεφτά δεν έχεις, μην ξαναπάς στο κανάλι. Και εγώ τι θα προτιμήσω τώρα, να χωρίσω ή να πάω. Το κατάλαβε και το προσέχαν αυτό αυτοί. Μην βρεθεί καμία και του πει. Γιατί τραβάει ο Βεδωράς. Κάνει τηλεθέαση. Η τηλεθέαση του δουλεύει. Σαν να είσαι ένα υπάλληλο και σου δουλεύει, τον θέλει. Ναι, στα φέρνει, στα φέρνει. Ναι, ο άλλος δεν δουλεύει, λες μόνο δεν με ενδιαφέρει και να φύγει. Το κατάλαβε. Έχει σημασία αυτά. Η τηλεθέαση, το θέλουμε αυτό. Ναι. Είμαστε φύγει, το κατάλαβε. Είναι πολύ ρίγοι αυτοί. Τα συμφέροντά του το κάτω-κάτω, ναι. Τα συμφέροντά του. Τώρα μιλάς καθόλου με την Ανίτα αυτά, όχι. Έχει τύχει επικοινωνίες και αυτά ήδη... Τηλεφωνιόμαστε. Τηλεφωνιόστε. Α, εδώ μένει, πιο κάτω. Πού μένει? Ο πατέρας εδώ μένει. Α, ξέρω, βαγιά, εδώ κάτω. Πού είναι οι κατοικίες καινούργιες. Ναι. Λίγο πιο εκεί, έτσι, το σπίτι, άπλωσε το σπίτι. Μάλιστα. Ο πατέρας. Τον βλέπω πρακτικά στη λαϊκή. Μάλιστα. Έχουμε επικοινωνία.